Έλα. Ναι. Πώς? Έλα, λέγε. Να το στείλεις στο μωρό. Λέγε. Και αυτό το τραγούδι να το αφιερώσουμε στη φίλη μας την Ειρήνη. Τι κάνεις εδώ πέρα, τα γκρεμίζεις όλα να... Δεν πειράζει, παίρνουμε εσύ σταμάτα να με Στραβά. Να το αφιερώσουμε στη φίλη μας την Ειρήνη που μας αγόρει από το Λιτόχωρο. Έτσι πως μας έστειλε mail. Πιερίας. Δεν στη διάθεση, μας έστειλε mail η Ειρήνη. Πώς το πάρας έτσι το τηλέφωνο ρε φίλε. Αφιερωμένο το κομμάτι που παίζει από τον Billy Solo, το Drink Team λέει αέρας. Drink Team. Εντάξει, εμείς δεν πίνουμε. Ναι. Και χαιρετίσματα στο Τζο τον Οχωράκη, να του πω ότι το κομμάτι του που μου ζήτησε δεν το βρήκα. Και επίσης ο Κώστας να το αφιερώσει σε 2 γλυκά ματάκια που μας ακούνε από τις πέτρες. Αχα. Κώστα. Σε σένα Κώστα, έτσι, για σένα είναι, δικό σου είναι τώρα. Δικιά σου αφιέρωση, απλώς δεν τρεπόσαι να το πεις, δεν πειράζει, θα το πω εγώ. Άντε καλά.